Κοίταξε, ο Ολυμπιακός δείχνει ότι έχει προπονητή. Και αυτό ήταν και μια απάντηση στους χρυσαυγίτες, στο Τζουκαλά και σε όλους τους ρατσιστές, οι οποίοι δεν θέλανε Αλβανό προπονητή στον Ολυμπιακό, όχι για κανένα λόγο ποδοσφαιρικό, αλλά γιατί ο άνθρωπος ήταν Αλβανός. Αποδεικνύεται λοιπόν ότι από το ισπανοκουλτουριάρικο κομμάτι που επί 10 χρόνια ήταν στον Ολυμπιακό το νούμερο ένα προτίμηση του Μαρινάκη, δείχνει ότι η καταγωγή του δεν έχει καμία σχέση με την ικανότητά του. Πέταξε έξω το Φλόρο το Φορτούνι, ο οποίος είναι όπως και ο Μάνταλος, να παίξω με τη Λάρισα να βάλω δύο γκολ, να κάνω δύο ασίστ, να παίξω με τον Πανιόνιο και τον Ατρόμητο να κάνω δύο γκολ, να κάνω δύο ασίστ, αλλά στα μεγάλα παιχνίδια, κατά πρώτο λόγο, σε κλειστούς χώρους κατά δεύτερο λόγο, δείχνουν ότι έχουν πρόβλημα. Και επίσης, βάζοντας τον Οφόε μπροστά από τον Ρωμάο, σε ρόλο αντιφορτούνι, ο Ολυμπιακός κέρδισε σε τρεξίματα, κέρδισε σε κοψίματα, αλλά κέρδισε και σε passing game. Δεν είχε κανένα πρόβλημα να πάρει την μπάλα να την πασάρει. Μάλιστα και σε περιπτώσεις που βγήκε και στην πλάγια γραμμή, έκανε και κάποιες διεισδύσεις. Δηλαδή ήταν ένα πολυεργαλείο. Ήταν για μένα η πιο μεγάλη κίνηση που μπορούσε να κάνει ο προπονητής του Ολυμπιακού, βγάζοντας έξω το Φορτούνι και βάζοντας το Ζιλέ, το οποίο είναι αρκετά καλός χαφ, με τον Ρωμάο που τον πέρασε από τα χαφ, από τα στόπερ στα χαφ, έκαναν μια καταπληκτική τριάδα. Τώρα, ο Ολυμπιακός δείχνει, και πιστεύω πολύ σοβαρά, ότι στο κέντρο της άμυνας του δεν έχει να χάσει τίποτα από αυτό που είχε με τον Ποτία και τον Ντακώστα. Τι είχε ο Ντακώστα και τον Ποτία? Ήταν δύο ψηλά κορμιά, αργή χαμηλά, και ο Ολυμπιακός στο κατακτητικό του παιχνίδι τον βρίσκανε στην πλάτη αυτών των δύο πολλές φορές εκτεθειμένο τον Ολυμπιακό. Απλά καθάριζαν οι επόπτες, γινόταν ο επόπτης πολλές φορές τρίτο στόπερ, και ο Ποτία με τον Ντακώστα δεν φάγανε κατά κάποιο τρόπο τόσο μεγάλη έτσι νύλα στο να εκτεθούν κατά κάποιο τρόπο. Από την άλλη πλευρά, όσες φορές περάσανε οι πάσεις αυτές, οι εκτελεστές δεν ήταν και ιδιαίτερα καλοί, ήταν ο Ρομπέρτο και ο Καπίνο σε καλή κατάσταση αργότερα, και δημιουργήθηκε μια κατάσταση ότι ο Ολυμπιακός τα γλίτωνε. Ο Ρετσός έχει μια πολύ μεγάλη ταχύτητα, βέβαια του λείπει η δύναμη από τη μέση και πάνω, θέλει οπωσδήποτε ενδυνάμωση, αλλά είναι ο στόπερ ο οποίος είναι πολύ γρήγορος στα πρώτα 10-15 μέτρα, ο στόπερ ο οποίος θα δώσει την πρώτη πάσα από τα πίσω προς τα μπρος, είναι πολύ ευφυής και τα λοιπά, και ο Βουγίτς ήρθε εχθές δίπλα και έδειξε ότι δεν έχει να ζηλέψει ούτε από τον Ντακώστα ούτε από τον Ποδία τίποτα. Ίσως εμπόει. Ίσως δηλαδή εκεί στα αέρα να μην είναι ο Ολυμπιακός, και αυτό φαίνεται, αυτό που είχε με τον Ντακώστα και τον Ποτία. Αυτό είναι σίγουρο. Στον αέρα χάνει ο Ολυμπιακός με τα στόπερ αυτά τα δύο, και με τον Ρωμάο και τον Ρέτσο. Εκεί έχει ένα πρόβλημα. Εκεί έχει ένα θέμα. Εκεί έχει ένα σοβαρό θέμα. Και φάνηκε και με τη Λάρισα. Φάνηκε και σε άλλα παιχνίδια. Τώρα, και οι αλλαγές ήταν καλές. Ήταν αρκετά καλές, και η διαχείριση του παιχνιδιού, παίρνω την μπάλα και φεύγω στην κόντρα, αφήνω τον αντίπαλο κατά κάποιο τρόπο περισσότερο την μπάλα στα πόδια του, δεν έβαλε τρίτο στόπερ, αλλά πέρασε το Φορτούνι δεκάρι και τον Οφόε, ο οποίος ήταν εκπληκτικός ο MVP του παιχνιδιού, δίπλα στο Ρωμάο. Το Ρωμάο τον έβγαλε γιατί είχε κίτρινη κάρτα στα τελευταία λεπτά. Όλη η διαχείριση του ήταν πάρα πολύ καλή. Μπορεί βέβαια αντίπαλοι να χάσει κάποιες ευκαιρίες, ήταν κακή στις τελικές προσπάθειες, αλλά ουσιαστικά έδειξε ότι πέτυχε το στόχο του, πέτυχε 30 εκατομμύρια, 25 εκατομμύρια κέρδος, μέσα από μια τακτική πάρα πολύ σημαντική. Να πω ότι ο Ολυμπιακός έχει πρόβλημα, του δημιουργήθηκαν πάρα πολλά προβλήματα από τη μεριά του Κούτρη. Εκεί είχε πρόβλημα ο Ολυμπιακός. Ο Κούτρης είναι ένας ποδοσφαιριστής με μέλλον, με ποιότητα, με ταχύτητα, με τέχνη, όμως για μπακ, για να κόβει σε υψηλό επίπεδο, έχει μεγάλα προβλήματα και στο ύψος και χαμηλά. Εκεί λοιπόν χτύπησαν οι αντίπαλοι του Ολυμπιακού πολλές φορές, και εκεί δημιουργήθηκαν
πιστεύω ότι τα μεγαλύτερα και τα μεγαλύτερα προβλήματα στο κομμάτι αυτό. Ο Μαρίν ήταν πάρα πολύ καλό στο να μαρκάρει και να βοηθάει την κατάσταση, ήταν καταπληκτικός και στα ανασταλτικά καθήκοντα και αργότερα μπήκε και ο Σεμπά για να ολοκληρωθεί το κερασάκι στην Τουρταδί και πέρασε. Ο Ολυμπιακός το έκανε προβλέψει. Πιστεύω ότι ούτε στα στόπερ χρειάζεται ενίσχυση, ο Ολυμπιακός ούτε στα χαφ χρειάζεται ενίσχυση. Για μένα τη Αχίλλειος πτέρων του Ολυμπιακού είναι ο Φορ, γιατί το Μπεν ήταν ανύπαρκτος εχθές για άλλη μια φορά που του έρθει μπάλα μέσα το έχασε το τετατέτ, και το αριστερό μπακ. Πιστεύω δηλαδή ότι έχει πληθώρα χαφ. Στα στόπερ, αν έχουν να κάνουν μια κίνηση σίγουρα για να παίξουν το 3-5-2, θα χρειαστεί και εκεί κάποια περίπτωση, ιδιαίτερα για το Champions League, θα χρειαστούν στόπερ εκεί. Θα χρειαστούν αριστερό μπακ και θα χρειαστούν οπωσδήποτε και ένα center forward. Με τον Μπεν δεν βγαίνει. Ο Ανσαριφάρ τέλειξε ότι είναι για επίπεδα Πανιωνίου και δεν μπορεί να κάνει το άρμα. Δηλαδή κάποιοι παίκτες, τους βλέπεις στις μικρές ομάδες, είναι πολύ καλοί. Όταν πάει στη μεγάλη ομάδα, χάνεται. Φαίνεται ότι ο Ανσαριφάρ είναι σε αυτούς τους παίκτες. Είναι σε αυτή την γκάμα των ποδοσφαιριστών. Εκεί ο Ολυμπιακός τώρα με τα λεφτά που παίρνει, μπορεί άνετα και τώρα και το Γενάρη να κάνει τρεις πολύ μεγάλες κινήσεις και χωρίς να ξοδέψει και πάρα πολλά χρήματα. Είναι η καλύτερη ομάδα στην Ελλάδα, παίζει το καλύτερο ποδόσφαιρο στην Ελλάδα, έχει πολύ καλό προπονητή. Η απάντηση στον Τζουκαλά και στους Χρυσαυγίτες από τον Αλβανό προπονητή το Χάση είναι όλα τα λεφτά σε αυτό το παιχνίδι. Ρατσιστές είστε και φαίνεστε λοιπόν. Όσοι κρίνανε για την καταγωγή του τον προπονητή του Ολυμπιακού. Ήταν απαράδεκτο και το είχαμε πει και από το Αθλητικό Μετρόπολης και από το Art TV. Το είχα σχολιάσει και μάλιστα συμφώνησε πάρα πολύς κόσμος. Και μάλιστα είχα κάνει και εκπομπή, το οποίο έλεγα στους Ολυμπιακούς, γιατί δεν θέλετε αυτόν τον προπονητή, επειδή δεν σας γεμίζει το μάτι σαν προπονητής ή για την καταγωγή του. Πολλοί εξ αυτών μου είπαν ότι για την καταγωγή του. Και αυτό είναι το πάρα πολύ τραγικό.